ο δρόμος αυτός που έχουμε διανύσει μέχρι τώρα ίσως είναι από τους δυσκολότερους, διότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε το θέμα έξω της Κισάμου, το βιολί. Χωρίς να το θέλουμε, στην αρχή δεν το βλέπαμε, τις αποδοχές. Εγώ στην Αθήνα θυμάμαι συναυλία εδώ στην Καλιθέα, νομίζω στο σταθμό του Ταύρου εδώ, γινόταν μάχη της Κρήτης και την ώρα που είχε κατάμεστος εκεί ο χώρος, παίζανε κι άλλη μουσική, ήμουνα παιδί, 15 χρονών ήμουνα. Την ώρα που τελειώνω το κομμάτι που έπαιζα και κάνω το κλείσιμο ντουν ντουν, να ακούγεται μια φωνή από κάτω και λέει σήκω να φύγεις να πας στη Ρούμελη, εμείς ήρθαμε εδώ πέρα κριτικός. Κριτικός, να πας εδώ ήρθαμε να ακούσουμε κριτικά με λύρα, δεν ήρθαμε να ακούσουμε σε σηκώθηκε όρθιος, δηλαδή υπήρχε το κενό μέχρι να χτυπήσουν οι ανθρώποι παλαμάκια, αυτό το κενό το ντουντούν και έχουν ανοίξει τα γέρια και σε αυτό το κενό υπήρχε πλήρη σιγή και ακούστηκε μόνο η φωνή του μέσα σε 500-600 ανθρώπους.